Γεια σας παιδιά. Σήμερα ένα πείραμα θα κάνω. Θα το δείτε. Βλέπετε ότι παίζω Minecraft και δεν έχει και πολύ καιρό, ένα μήνα, μία εβδομάδα. Και αυτό το βίντεο θα δείτε γιατί θα το ανεβάσω. Πρώτον, θέλω να δω άμα ειλικρινά έχει επιτυχία. Άμα δω ότι δηλαδή εσείς θέλετε να παρακολουθήσετε Minecraft και θέλετε να το δοκιμάσετε το παιχνίδι, θα συνεχίσω να ανεβάζω επεισόδια. Άμα μπορείτε, γράψτε μου και κάνα σχόλιο να μου πείτε, ξέρω εγώ, δεν μου αρέσει αυτό, ώστε να μπορούμε να ξέρουμε. Εδώ έχει PvP αρένα. Ώστε να μπορώ να ξέρω τι να κάνω. Δηλαδή γράψτε, ας πούμε, ξέρω εγώ, στα σχόλια καλά τα βίντεο σου. Άμα θέλεις συνέχισε, ξέρω εγώ, να κάνεις Minecraft βίντεο, επειδή εγώ παίζω. Θα κοιτάξω να δω και πόσα σχόλια έχει. Ένας άλλος λόγος ο οποίος θέλω να δω κάτι είναι άμα το είπα, άμα έχει επιτυχία, ναι. Ας πάμε λίγο στο σπίτι μου. Βλέπετε παίζω 3 μέρες και το έχω κάνει ειλικρινά άριστο για μένα. Εδώ έχω κάτι λίγα πράγματα. Βέβαια τις diamond στολές που τις είχα και αναβαθμισμένες στο enchantment table μου τις κλέψανε. Με σκότωσαν και μου τις πήραν. Αυτό είναι το μόνο πρόβλημα, ότι είναι multiplayer και κάνουν ό,τι θέλουν οι άλλοι. Όπως βλέπετε εδώ πισίνα μικρή. Να δείτε εδώ και το. Βέβαια είναι όλο faction, οπότε δεν μπορεί κανένας να το σπάσει. Και θα σας πω τώρα ένα πράγμα. Άμα βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο και λέτε σιγά το Minecraft, χαζομάρα παιχνίδι 8-bit, και όμως παιδιά, εγώ που έπαιζα πόσο καιρό, να δείτε, πριν μία εβδομάδα, είπα έτσι για πλάκα, δεν ήξερα τι να κάνω. Είπα να το κατεβάσω, να δω πως είναι, γιατί με λένε πολλοί φίλοι μου ότι είναι καλό το παιχνίδι. Και το κατέβασα από τα torrents, θα κατεβάσω, από κάτω άμα δείτε θα λέει το description, θα λέω στο description πως το κατεβάζουμε, οποίο μπορείτε να κάνετε και εσείς free save, χωρίς να, κρακαρισμένο βέβαια, χωρίς να χρειάζεται να το αγοράσετε, να το πληρώσετε. Και θα σας τα δείξω όλα κάτω στο description. Τέλος πάντων, άλλο πράγμα που θέλω να σας δείξω τώρα είναι ότι παίζω multiplayer, σας το είπα και πριν λίγο, και μπορώ να σας γράψω και κάτω στο description το server, άμα θέλετε να κάνετε join, να παίζετε μαζί μου κανονικότατα. Ας πάμε τώρα. Είναι βράδυ, αυτό σημαίνει ότι θα σκοτώσουμε. Συνεχίσουμε. Έχω λίγη μπαταρία βέβαια, αλλά εντάξει, πιστεύω πως θα μας αρκέσει. Κάτι ακούω ακόμα, αλλά θα σας δείξω τώρα ένα καινούριο. Μωρέ. Κόλλησε ο καημένος εκεί. Τώρα θα φάει ξύλο. Ωραία. Ας πάμε τώρα γρήγορα. Αλλά αυτό εδώ με τον καταράκτη εγώ το έχω φτιάξει. Οπότε λοιπόν, για να δούμε κάτι καινούριο. Άμα κάνετε join αυτό το server, θέλω να προσέχετε ένα πράγμα. Υπάρχουν δύο άτομα, ο οποίος ο ένας είναι ο admin και ο άλλος είναι ένας George Killer 13, θα σας σκοτώνουν όλη την ώρα, γι' αυτό μη φοράτε diamond στολές, προσεκτικά να είστε. Και αυτοί σας σκοτώνουν και σας τα κλέβουν επίτηδες. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ έχω φτιάξει ένα τεράστιο δέντρο, το οποίο όλο και όλο ανεβαίνει και πιο ψηλά. Και θα δείτε γιατί το έχω κάνει όλο αυτό. Να δούμε. Ξέρω είναι λίγο πολύ ψηλά, δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Βλέπετε πόσο ψηλά είμαι. Καμιά φορά έχει σύννεφο εδώ πάνω. Λοιπόν, από εδώ πηδάμε, όχι τις γκόμενες αλλά κάτω. Αυτό εγώ το έγραψα. Βλέπετε την πισίνα, εκεί θα ψηφίξουμε τώρα για να δούμε. Παίρνουμε μια φορά, 3, 2, 1. Όπα! Έλα! Καλό. Βλέπω είναι πετυχημένο τώρα. Από εδώ έχω βάλει το καταράχτη να βγαίνει τάχα. Και άλλος ένα ζόμπι. Μάλλον δεν θα είναι ακριβώς δεκάλεπτο το game, το επεισόδιο, γιατί δεν έχω κάτι ειλικρινά να σας πω. Απλώς θα στο εγκρίνω το παιχνίδι γιατί είναι πολύ ωραίο. Για να δω. Ναι, πριν 2 μέρες ήμουν άρρωστος, γι' αυτό μπορεί να ακούγεται λίγο αυτό όλη την ώρα, γιατί έχω το λαιμό μου. Αλλά εντάξει. Επίσης, αυτό το βίντεο πρώτα απ' όλα το κάνω για ένα φίλο μου,
τον Νίκο Μικρόπουλο, ο οποίος αυτός μου ζήτησε να το κάνω Minecraft videos, γιατί θέλει και αυτός να το ξεκινήσει, για να δει και πως είναι, για να το ανεβάσω και τα description όλα, και γι' αυτό είπα να το κάνω γι' αυτό να. Και ωραία, λοιπόν, πως βλέπουμε τώρα, θα έχει όλα σπίτια από τους φίλους μου που παίζουν από το σχολείο, που τους το έχω εγκρίνει το Minecraft, δηλαδή αυτοί είναι σαν πελάτες μου. Όχι. Ακούω κότα. Και ακούσω και ένα ζόμπι, αλλά τέλος. Τι σκατά, σαν να είναι ένας... Καλά, παιδιά. Δεν βλέπω κάτι. Φάμε λίγο κρέας από τα ζόμπις τώρα, τι ακριβώς κρέας είναι. Εδώ πολλές φορές έχει τέρατα. Τώρα δεν έχει άλλο όμως, γιατί έχουν στήσει την PvP arena. Ναι. Να δούμε. Safe zone βλέπω. Ναι, έχει την PvP arena, δεν έχει τίποτα εδώ πλέον. Α, εδώ here. Ναι, γενικά here. Συγγνώμη. Α. Και αυτά λοιπόν, ότι ήταν να σας πω κάτι σημαντικό σας τα είπα τώρα. Άμα έχετε κάποια ερώτηση, ένα σχόλιο μπορείτε να κάνετε, ένα subscribe για να παρακολουθείτε επόμενα βίντεο στο μέλλον, όπως κάνω και Play for Free, Battlefield Heroes κάνω καμιά φορά και διάφορα τέτοια. Οκ, εδώ βλέπουμε ένα γουρουνάκι, ας σκοτώσουμε. Πάρουμε κρέας. Και αυτό είναι το σπίτι από έναν, το οποίο το έχει το παρατήσει στο παιχνίδι. Και όπως βλέπετε είναι χάλια. Οκ, νάτος ένας. Ωου, ακούω Enderman. Τέλος πάντων. Αχα, βγαίνει πρωί, πολύ ωραία. Γι' αυτό πάμε άλλη μια home. Προλαβαίνουμε νομίζω. Όπα. Α, ναι. Παντελής, πολύ ωραία. Και θα τα γράψω όλο. Okay. Λοιπόν, καλημέρα. Επίσης, λοιπόν, και ελπίζω να σας αρέσει το επεισόδιο. Εγώ ειλικρινά σας το εγκρίνω το παιχνίδι, διότι εγώ, για να πω την αλήθεια, δεν το περίμενα θα είναι τόσο διασκεδαστικό όταν το ξεκίνησα. Αλλά ένα 8-bit παιχνίδι είναι που δεν μπορείς να κάνεις κάτι καλό, ενώ τα κάνεις ό,τι θέλεις μπορείς να κάνεις στο Minecraft. Γι' αυτό είναι ακριβώς το ωραίο που μου αρέσει. Αυτό δεν μου πήρε ένα 2 ώρες σίγουρα, αλλά αξίζει γιατί έχει πολύ πλάκα. Μήπως που υπάρχει σπηλιά. Έχει... όχι, δεν έχει. Έχει πολλές. George Killer σοβαρεύτηκε. Δεν ξέρω. Πάντως, τι έχω πάθει τώρα. Τον σκοτώσαμε τις προάλλες. Οκ. Πάμε τώρα πάνω πάλι άλλη μία. Πριν τελειώσει το βίντεο να δείτε άλλη μία το άλμα. Γιατί βλέπω είμαστε στα 9 λεπτά περίπου. Γι' αυτό παιδιά, να, όπως βλέπετε τώρα έχει σύννεφα. Αυτό είναι λίγο χαζομάρα, δεν μου αρέσει. Τώρα φαίνεται θα το βάλω άλλη μία πιο κάτω. Δεν πειράζει, πηδάμε σύννεφο, πάμε. Όχι ναι. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Από εκεί πάνω έτσι δεν φαίνεται πολύ ψηλό, αλλά από εκεί πάνω φαίνεται εντάξει. Λοιπόν παιδιά, ένα subscribe, ένα like, ένα σχόλιο, κάτι ό,τι θέλετε, γιατί για να ξέρω κι εγώ άνθρωπος άμα συνεχίσω τα βίντεο Minecraft, τα βίντεο Minecraft. Και γι' αυτό δεν είναι κάτι άλλο που θέλω να σας πω. Γεια σας.